Λοιπόν, έχω τη χαρά να είναι μαζί μου σήμερα εκ του σύνεγγυς, όχι εξ αποστάσεως, ο φίλτατος γιατρός, ο Αλέξανδρος Αποστολόπουλος, γενικός χειρουργός, για να δούμε ένα θέμα το οποίο λίγο πολύ όλοι το κουβεντιάζουμε και το έχουμε περάσει σε νεαρότερες ηλικίες. Είναι η σκολικοίτιδα, όπως εδώ το τυφλό το αποκαλούνε. Γιατρέ μου, καλημέρα. Καλημέρα, κύριε Δημητρόπουλε. Το ξέρεις, το λένε τυφλό εδώ? Βέβαια, βέβαια. Το μάθες, Δεν είναι τυχαίο. Για πες το γιατί. Λοιπόν, η σκολικοειδής απόφυση είναι μέρος του παχαίου σεντέρου και είναι ουσιαστικά ένα σωληνάκι που έχει τυφλό άκρο. Και γι' αυτό το αποκαλούμε και τυφλό. Κρέμεται από το παχύ έντερο και έχει διάφορες θέσεις, δεν είναι σταθερή, γι' αυτό πολλές φορές μας δυσκολεύει στη διάγνωση. Παλιότερα το θεωρούσαμε ως ένα όργανο το οποίο δεν έχει σκοπό, ότι ήταν άχρηστο. Σου λέγανε άχρηστο, ναι. Ναι, γιατί το βγάζουμε και ζούμε μια χαρά χωρίς αυτό, αλλά τα τελευταία 20 χρόνια έχουν αλλάξει θεωρίες. Έτσι έχουν γίνει μελέτες και φαίνεται ότι τελικά έχει πολύ μεγάλη σημασία, γιατί αποτελεί μια αποθήκη καλών μικροβίων. Έτσι, οπότε βοηθάει πάρα πολύ στο νοσοποιητικό μας σύστημα. Φαίνεται έτσι αυτοί που έχουν κάνει σκολικοειδεκτομή μετά από βαριές λοιμώξεις είναι πιο ευάλωτοι στο να πάθουν κολίτιδες, ειδικά από το κλωστηρίδιο, σε σχέση με αυτούς που έχουν ακόμα τη σκολικοειδή απόφυση. Τώρα, γιατρέ, αν δεν κάνω λάθος, διόρθωσέ με, είναι συνήθως μια εγχείρηση, μια επέμβαση που την κάνουμε σε νεαρές ηλικίες? Ναι. Αν και μπορεί να το δούμε σε όλες τις ηλικίες, ακόμα και σε μεγάλες, αλλά πιο συχνά σε μικρότερες. Γιατί αυτό? Δεν έχει κάποια ιδιαίτερο λόγο που συμβαίνει αυτό. Έχει να κάνει πάρα πολύ διατροφή. Έτσι, φαίνεται ότι οι φυτικές ίνες παίζουν μεγάλο ρόλο και όσο περισσότερο τρώμε, τόσο πιο πολύ προστατευόμαστε από τη σκολικοειδίτιδα, γιατί η σκολικοειδίτιδα πιο συχνά συμβαίνει από κάποιο κοπρόλιθο, δηλαδή κάποιο σκληρό κόπρανο που πάει και αποφράσει αυτό το σωληνάκι. Οπότε όταν υπάρχουν μαλακά κόπρανα και περνάνε πιο εύκολα από εκείνο το σημείο, προστατεύεται ουσιαστικά από αυτό το... Και το βασικό σύμπτωμα είναι ο πόνος, αν δεν κάνω λάθος. Είναι πόνος, είναι πυρετός, ανορεξία. Ναι, μπορεί όμως να καταλήξει και σε πάρα πολύ επικίνδυνη κατάσταση. Μπορεί να σπάσει και να έχουμε περιτονίτιδα. Παλιότερα ο κόσμος πέθαινε από αυτή την πάθηση, τώρα πολύ πιο σπάνια. Τώρα, το σύμπτωμα είναι πόνος. Τώρα, άμα πονάει κάποιος εδώ αριστερά, είναι δεξιά. Ναι. Τώρα μπορεί να είναι και άλλα πράγματα, δεν είναι? Σίγουρα. Έτσι ακριβώς. Γι' αυτό είναι ένα μεγάλο διαγνωστικό πρόβλημα πολλές φορές. Είναι η πιο συχνή αιτία που πηγαίνει κανείς στο γιατρό με κοιλιακό πόνο, αλλά μπορεί να κρύβονται και άλλα πράγματα, όπως στις γυναίκες γυναικολογικά, ουρολιμώξεις και πολλά άλλα. Ποια είναι η διαφορά, γιατρέ μου, της σκολικοειδίδας με τη σκολικοειδή απόφυση? Η σκολικοειδίτιδα είναι η φλεγμόνη της σκολικοειδής απόφυσης. Και η οξεία, η διαφορά της οξείας? Συνήθως οξεία είναι η σκολικοειδίτιδα. Είναι μια πάθηση η οποία έχει πολύ έντονα συμπτώματα και την θεραπεύουμε στην οξεία της φάση. Η θεραπεία είναι χειρουργική, την αφαιρούμε, αν και πολλές φορές σε ήπιες καταστάσεις μπορούμε να δώσουμε αντιβιωτικά και να το θεραπεύσουμε. Αυτό θέλω να σου ρωτήσω, επειδή συνήθως ακούμε για επέμβαση. Ναι. Υπάρχει τρόπος δηλαδή να μαλακώσει το πράγμα με κάποια αντιβίωση? Άμα είναι στις αρχές και δώσουμε αντιβίωση, μπορεί να ηρεμήσει. Αλλά πάντα υπάρχει ο κίνδυνος στο μέλλον να ξαναγίνει αυτό. Άρα πρέπει να πάρεις πιο δραστικά μέτρα. Ναι. Σαν επέμβαση είναι ρουτίνα, σας το πούμε έτσι. Είναι μια απλή επέμβαση συνήθως. Γίνεται και λαπαροσκοπικά με τρυπίτσες αντί για ατομή. Και ρομποτικά? Ρομποτικά θα έλεγα ότι είναι λίγο, θα ήταν υπερβολή. Δηλαδή φεύγει εκείνο το πράγμα, εκείνη η τομή που σου κάνανε κτλ. Ναι, δεν είναι και μεγάλη τομή βέβαια. Βέβαια, άμα έχει σπάσει και είμαστε σε κατάσταση περιτονίδας, μπορεί να χρειαστεί και μέση τομή και να αφαιρέσουμε και άλλα όργανα. Πολύ πιο σπάνια κατάσταση βέβαια αυτή. Εντάξει, φαντάζομαι ότι από το να πάθεις κάτι τέτοιο, σε μια τέτοια εξέλιξη, παίρνει ένα αλφα χρονικό διάστημα. Δεν είναι... Ναι, αν και σε λίγες μέρες συμβαίνει αυτό. Έτσι λένε, ας πούμε, για παράδειγμα, στους ναυτικούς ή αυτούς που έχουν μεγάλα ταξίδια, πολλές φορές παλιότερα λέγανε προληπτικά να τη βγάζουν. Εντάξει, τώρα όχι τόσο συχνά. Γι' αυτό είπα στην αρχή ότι είναι κάτι το οποίο θεωρούσαν όλοι άχρηστο. Και σου λέει πήγαινε βγάλτο. Και να μην έχει πρόβλημα, πήγαινε βγάλτο. Τα πράγματα αλλάζουν, κύριε Δημητρόπουλο, όπως και στη χολή. Η χολιδόχος κίστη φαίνεται έχει μεγάλο ρόλο στη διατροφή μας. Δεν πρέπει να κάνουμε επεμβάσεις που δεν χρειάζονται. Τώρα, είπαμε για τα συμπτώματα. Η διάγνωση είναι, φαντάζομαι, γίνεται με αυτό το ultrasound. Κυρίως η κλινική εξέταση. Είναι ο γιατρός δηλαδή εξετάζοντας τον ασθενή, αλλά σε συνδυασμό με αναλύσεις, εργαστηριακές εξετάσεις αίματος, με ultrasound, με αξονική τομογραφία. Όλα βοηθάνε. Είναι από τις πιο γνωστές πάντως
περιπτώσεις. Βέβαια. Και είναι από τα πρώτα χειρουργία που κάνει ένας χειρουργός στην καριέρα του, έτσι, γιατί θεωρείται απλό έτσι, στις αρχικές νομίζω φάσεις. εγώ ότι πάνω με έμαθα ένας γιατρός, νομίζω. Είμαι σίγουρος γι' αυτό, γιατί μετά είχα διάφορα. Αλλά δεν πρέπει να ανησυχεί κάποιος. Γιατί μπορεί, αν τυχόν έχει κάποιο πρόβλημα, να το αφαιρέσει. Βέβαια. Έτσι, δεν πρέπει να ανησυχεί. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, πάντα χρήσιμο στην παρέα μας ο γιατρός. Χαρά μου. Και η χαρά μας που σήμερα ήταν εδώ κοντά μας, ήρθε από τη Λεμεσό ο γιατρός. Και σε ευχαριστώ ιδιαίτερα γι' αυτό. Να είστε καλά. Έτσι, να δούμε κάποια άλλα θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με τη γενική χειρουργική, να δούμε. Γιατί ο κόσμος, ξέρεις, νομίζω, έχω την αίσθηση, θα μου το πεις καλύτερα εσύ αυτό. Νομίζω άρχισε λίγο περισσότερο να ενδιαφέρεται για την υγεία του από ό,τι στο παρελθόν. Βέβαια. Τώρα υπάρχει και το διαδίκτυο, οι πληροφορίες είναι πιο εύκολες, πιο προσβάσιμες. Ναι. Παλιότερα ο κόσμος φοβόταν να πάει και στο γιατρό. Ακριβώς. Ενώ σήμερα βλέπουμε πάει με μεγαλύτερη ευκολία, ακόμη και για πιο μεγάλα χειρουργία. Έτσι. Και όπως είπαμε, η πρόληψη είναι το καλύτερο φάρμακο. Βέβαια, το καλύτερο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατρέ. Εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Πάμε ρεπορτάζ, φίλες και φίλοι. Και μετά μαζί μας η δόκτωρα Άννα Μαρία Γιαννίκος για να δούμε για τη στοματική υγιεινή. Ο Αυστροαμερικανός σεφ Wolfgang Puck αποκαλύπτει το μενού των Όσκαρ εν ώψη της 97ης τελετής απονομής των βραβείων. Από σοκολατένιο αγαλματίδιο Όσκαρ σε φουαγκρά και πολλές επιλογές για χορτοφάγους θα περιέχει ο γαστρονομικός κατάλογος. Το team του σεφ αποτελείται από μια πολυπληθή ομάδα. We have 100 people who work every day, so it's really a big team. And then we have 400 people in the dining room. How many dishes we are making all together? So we have 30 to 40 pieces. That's secret items. He's going to tell you about that. But also pastry has almost 34 items of this.